Λοιπόν, ξεκινάει αυτό το vlog λίγο περίεργα. Η ώρα είναι αργά. Εγώ δεν έχω καν βαλίτσα για να φτιάξω τα πράγματά μου. Αλλά θα περάσουμε καλά, γιατί θα πάμε Τουρκία. Λοιπόν, η ώρα είναι 3. Έχω πιει. Τώρα γυρίσα σπίτι. Πακετάρω. Εδώ. Σε 2 ώρες πρέπει να ξυπνήσω. Μόλις έφτασα στο μετρό Κορυδαλού. Είμαι πολύ ωριακά με τον χρόνο. Με πήρε ο ύπνος. Ελπίζω να το προλάβω. Πετάμε. Ξεκινάμε. Φτάσαμε. Κωνσταντινούπολη έχει κάνει πολλό καιρό. Βρέχει και να βρέχει όλη μέρα. Αυτό είναι το αεροδρόμιο. Εντάξει, δεν είναι τόσο εντυπωσιακό που λέγανε. Εδώ μας φακελώνουν για να περάσουμε στη χώρα. Κοιτάμε την κάμερα εκεί. Ήρθαμε να κάνουμε μετατροπή στα λεφτά, γιατί δεν περνάει εδώ το ευρώ. Και το αεροδρόμιο είναι όντως το μεγαλύτερο των Βαλκανίων. Βάλτε κανένα τουρκική σημαία εδώ. 3 ώρες μετά είμαστε ακόμα στο αεροδρόμιο. Το μαξί έχει και κολότιο βρέχει. Εδώ και το πρώτο τζάμι που συναντάμε. Είμαστε ακόμα μέσα στο αεροδρόμιο και τώρα παλεύουμε να βγάλουμε εισιτήριο. Κάτσε απλά εδώ πέρα. Για το μετρό. Δεν θα βγάλω την κάρτα. Δεν βγάζουμε άκρη. Κάτι τουρκικό, δεν το ζητάμε εδώ. Το μετρό είναι αυτό. Καλώς θα έχετε γραφτεί το μετά. Αυτό θα βγάλεις κάλα. Κάλα εκεί. Μόνο αν κάνω exchange σε κανονικό μαγαζί. Ναι, θα κάνω. Πολύ εύκολο μετρό, μόνο μία γραμμή. Αλλά μία γραμμή είναι από το αεροδρόμιο. Έχει και καρτούν οθόνη. Να βλέπεις όσο αράζεις εδώ. Φαντάσου τι θα είχε γίνει άμα εκεί πέρα είχε το Μητσοτάκη. Ωραία, αυτό όλα. Άγια Παντιόλ τώρα. Ναι, γυρνάμε και απόγευμα, μετά βγαίνει καλή. Βγάλε πάλι την κάρτα. Είμαστε ακόμα στο μετρό. Είμαστε ακόμα στο αεροδρόμιο. Δεν έχουμε βγει ακόμα έξω. Έχουν πέσει 2 ώρες. Για 20 λεπτά. Απλά ήθελα να βγάλω αυτό που είναι έτσι ωραίο πάνω. Μπήκαμε στην ταξί, είμαστε έτοιμοι να μας εκδίσει. Κάτι κάνουν εκεί πέρα με τα GPS. Θα πληρώσουμε 300 ευρώ. Το ταξί έχει πολλά νεύρα. Χτυπάει η ζώνη, κάνει το beep beep έτσι και κοπανάει τη ζώνη εδώ. Εκεί δεν πιάνει ποτέ, ρε. Σου βάζει μια μαλακά. Μας άφησε το ταξί πιο μακριά. Ήταν πολύ στενά και δεν μπορούσε να μπει. Θα ακούμε και ψαλμούς εδώ πέρα. Ξυπνάμε έτσι. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο. Εδώ έχει ένα τζαμί που ψέλει οι μάμις, πως το λένε. Θα μας τρελάνει και θα μας ξυπνάει κάθε μέρα. Το ξενοδοχείο μας είναι αυτό. Πιστεύω το βράδυ θα μας πάρουν τα νεφρά εδώ πέρα. Πρέπει να πάμε στον 4ο με τα πόδια. Αφήσαμε τα πράγματα εδώ στο ξενοδοχείο και πάμε στο Airbnb και πάμε ταξί. Εμένα αυτό μου άρεσε εδώ. Κάνουμε 10 βήματα και σταματάμε για φωτογραφίες. Έχουμε κάνει 20 μέτρα μια ώρα. Το μαγαζάκια τέτοια. Άννα! Εδώ πατατάκια πουλάει. Αυτά κτίρια είναι ωραία εδώ. Φτάσαμε Ταξίμ. Για να καταλάβετε εδώ πέρα, εντάξει τώρα έχει
κολόκερο. Αλλά γενικά εδώ είναι σαν την Ομόνια. Ήρθαμε σε αυτό το σουβλατζίδικο. Σκεράσανε τη σούπα, αυτό. Βασικά δεν έχει τώρα κάτι. Πολύ καλό εδώ. Πολύ καλό μαγαζάκι, έτσι. Εγώ δεν ξέρω, τα παιδιά φάγανε, για πες μας τη γνώμη σου. Αικάρι στο αφεντικό, κολλητός του μπακασέτα. Ο κολλητός του μπακασέτα, αυτός που το έχει. Εγώ δεν έφαγα τίποτα εδώ. Τώρα θα πάω να φάω μια πίτσα και συνεχίζουμε τη βόλτα και στη πλατεία, στην Ταξίμ. Και ομπρέλα εγώ, γιατί δεν γίνεται με τον κολόκερο εδώ. Αυτό είναι πολύ ωραία αγορά, είναι εδώ, σαν την Ερμού ας πούμε σε φάση. Έχει κόσμο, μαγαζιά δεξιά-αριστερά, φαγητά, ρούχα, διάφορα πράγματα. Οι άλλοι κάτσανε να πιούνε καφέ. Εγώ ψάχνω κάπου να φάω. Δεν ξέρω, παντού πουλάνε κεμπάπ, ντονέρ και να μην πω και τι. Εδώ θα φάω. Πήρα από αυτό εδώ το μαγαζάκι, πήρα μια τυρόπιτα, πατατόπιτα και ένα σπανάκι με χωριάτικο φύλλο. Έχει μαγαζιά με μπακλαβά, περνάς απ' έξω και μυρίζει τρομερά. Σου έρχεται να μπεις μέσα για να τα φας όλα. Εννοείται πως σε λίγο θα δοκιμάσουμε. Αλλά πρώτα πρέπει να φάμε το αλμυρό, γιατί έχω να φάω από την Ελλάδα. Εν τω μεταξύ περνάει συνέχεια από εδώ αυτό. Και δεν σταματάει. Άμα είσαι μπροστά σε πάτη, ξεκινάω εγώ με αυτό. Όχι, εσένα, περιμένω. Κάνω food vlog. Ναι. Είναι με τυρί. Και είναι τέλειο. Λοιπόν, στο πρώτο βάζω ένα 7 στα 10. Πάμε τώρα στο δεύτερο. Εν τω μεταξύ, έτσι μου τα έχει δώσει. Ούτε σακουλάκια, ούτε τίποτα. Πάλι το τρένο εδώ. Αυτό είναι με το σπανάκι. 3 στα 10. Και θα με πιάσει και χέσιμο. Πάμε στο τρίτο. Αυτό είναι με πατάτα. Μέτριο πολύ. Ήρθαμε τώρα σε ένα σούπερ μάρκετ να πάρουμε διάφορες βλακίες. Το πλάνο είναι τώρα να πάμε φορτίσουμε μπαταρίες, κινητά, drone κτλ. Και να πάμε σε ένα παζάρι. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται η περιοχή. Θα σας θυμώ εκείνη τη στιγμή. Λακ. Τι να βάλω κι εγώ στην καράφλα. Οπότε λακκί με τις τιμές. Ας πούμε αυτή εδώ η σοκολάτα είναι 12 λεπτά. Με 1 ευρώ παίρνεις 100 σοκολάτες από εδώ πέρα. Hello. Hello. How much? Yes, Jana. Castana, yes. Ah, okay. I want this, small. Just what? Yes, small. Εδώ. Ωραίο το καστανάκι. Αλλά σαν το κάστανο που έχει στον ταξιάρχη δεν είναι. Τα πανηγυριά, τα ελληνικά. Τώρα ήταν, ναι. Για πες μας τη γνώμη σου. Αλλά εμένα δεν πολύ στα κάστανα οι άλλοι. Καλό, για τουρκικό καλό είναι. Πολύ αυστηρός κριτής. Ξυπνάμε πολύ όμορφα εδώ. Με τον ημάμι μου. Δεύτερη μέρα. Ανατολού. Χθες το βράδυ δεν έβγαλα κανένα βίντεο για ευνόητους λόγους. Μας πάρουν και τα νεφρά με τις κάμερες. Εδώ μεταξύ έχει full κρύο, αίσθηση έως 0. Βροχερός καιρός, χειμωνιάτικος. Αίσθηση 0 έως μείον. Θα πάει σε λίγο. Αίσθηση 0. Αυτό είπα. Λοιπόν, πάμε στα αξιοθέατα. Πάμε τώρα σε μια γέφυρα, μάλλον του Γαλατά. Δεν ξέρω, μπορεί και κάποια στην τύχη. Έχει παντού γέφυρες και παντού τζαμί. Από εδώ πίσω είναι η γέφυρα. Α, όχι. Εκεί είναι η γέφυρα. Έχει παντού σημαίες της Τουρκίας, παντού. 100.000 σημαίες. Κάτω από τη γέφυρα έχει μαγαζάκια. Όλη η γέφυρα από κάτω κάτι έχει. No, thank you. Fish, chicken, meat and shop in Dorada, Sivas, free service. I'm vegan. Huh? I'm vegan. Παντού τέτοια, μας θέλουν να μπούμε.
Μας ακολουθάνε, μας ρίξουν τα... αυτή είναι γενικά εδώ. Έχει από εκεί σκάλα για να πας πάνω. Όλοι αυτοί εδώ. Εκμεκ, τι σημαίνει, ξέρεις? Όχι. Ψωμί. Ψωμί. Να, γι' αυτό το βλέπεις. Δεν είναι γλυκό το εκμεκ, είναι ψωμί. Η πληροφορία της ημέρας. Επειδή στο εκμεκ παγωτό δεν είναι λίγο ψωμί, δεν έχει μέσα λίγο ψηλό ψωμί. Ναι. Άρα είναι έτσι. Σωστό. Στο εκμεκ παγωτό έχει ψωμί μέσα, γι' αυτό λέγεται εκμεκ. Σίγουρα είπαμε μαλακία, ναι. Τώρα πάμε να βγούμε από την άλλη μεριά. Το ίδιο θα είναι βασικά. Δεν έχω πάει κιόλας. Από πάνω Αυτό που έχει κάτι τύπου 25. έχει καλάμια, ψαρεύουνε. Δεν κάνω εδώ. Τι ψαρεύουν από εδώ, μες στη βρώμα είναι. Egyptian Bazaar. Μια χαρά είναι αυτό το μπαζάρ. Εδώ, τέλος. Δεν χρειάζεται να πάμε το Egyptian Bazaar. Φίλοι και τα λάθος. Πολύ καλές τιμές, Όλα αυθεντικά είναι, ρε. Αυτό εδώ στην ουσία είναι διάβαση που περνάς από το ένα δρόμο στον άλλον. Από πάνω έχει λεωφόρο και απλά αντί για να είναι άδειο έχουν βάλει αυτό και το έχουν κάνει μπαζάρ. Έχει τα πάντα, πάρα πολλά πράγματα γενικά. Ήρθαμε εδώ πέρα ο Ανδρέας να κάνει τα μπαζάρια του. Εδώ οι κούκλες έχουν και μουσάκι. Αυτός έχει άλλο χρώμα μαλλιού. Αυτός φοράει γυαλιά. Έτσι για να έχουν ποικιλία, μην νομίζουμε ότι είναι ο ίδιος. Και βγαίνουμε από την άλλη. Πάμε προς το Γενή Τζαμί να το δούμε έτσι από κοντά. Εγώ δεν θα μπω μέσα βέβαια. Τεράστια είναι όλα, ρε φίλε. Αλλά πρέπει να χωρέσει μεγαλείο του μαλλά. Ναι. Και εδώ σου δίνει οδηγίες. Απαγορεύεται να είσαι με σορτσάκι και παπούτσια. Είναι αρκετά εντυπωσιακό βέβαια. Δεν μ' αρέσει. Οι άντρες είναι από εκεί, προσεύχονται, και οι γυναίκες είναι εκεί, πίσω από το κάγκελα. Εν τω μεταξύ είναι νοπό κάτω και οι κάλτσες μου έχουν γίνει μουσκεμα. Είναι έτσι. Την έκανα την κολοτούμπα μου και μπήκα τελικά, αλλά δεν είναι τίποτα, μην μπείτε. Δεν μου άρεσε καθόλου. Ρεγμένο πάτωμα, παπούσια τώρα, νοπά, νοπές κάλτσες. Μια μουρμούρα. Καρέκλες δεν έχει να κάτσει κανένα. Μια ταλαιπωρία είναι. Πάμε τώρα στο Egyptian Bazaar. Να δούμε ευκαιρία σε μάρκες που φοράω. Ναι, μόνο μάρκες. Εκεί είναι. Εδώ είμαστε. Πιο πολύ στυλ έχει μπαχαρικά, φαγητά και τέτοια. Έχει και κάτι μαγαζιά με κοσμήματα ας πούμε, αλλά είναι πιο έτσι, δεν έχει ρούχα εδώ. Εδώ τον Ανδρέα τον έπιασε πάλι στην μπαμπάτζα αυτός για να αγοράσει. Έλα μέσα του λέει. Πέταξε και κάτω το τσιγάρο του. Μια χαρά. Έλα μετά του πει. Has caffeine? No But caffeine. that's caffeine. It's the pure of the flour. It's only It's flour. the It's here not flour. caffeine. There's no caffeine. We all flour without sugar, without caffeine. Εδώ έχει τσάγια βασικά. Of the hot water, one basic, without sugar, without cold. Dimitri. First smell. Ω, Παναγιά μου. Ω, έλα. What? Παζίνας. Ου, Πλαϊτές έτσι. πολύ καλό. Αυτό τι ήτανε? Σουλτάν τι? Έχει μυρωδιά μέντα, κάτι τέτοιο. Anarchy, strawberry, blueberry, all. Also one cup string, Spider-Man.
Spider-Man or Superman? Spider-Man, it is Spider-Man. I want Superman. One cup Spider-Man, 2 cups of the Spider-Man. 3 cups. 3 cups 2 cups Batman. of the Batman. Catman. How many cups? 3 cups. 4 cups. Catman. Για ποιες να μας πεις. Ωραία, αφήσω. Αντρέα, τι λέει αυτό? Δεν μπορώ να πιάνω, δεν έχω κάμερα. The camera, we I see, no problem. This Relax. Μήλο. Yeah. Καλά γαμάει το Μήλο. Πάτα λίγο το που πάνω να κλείσει ρε φίλε κάμερα. Έχει εδώ μπακλαβά. Τέτοια πράγματα. Ο Ανδρέας πήρε κουτσαγάκι μέντα. Λίγο ακριβό βέβαια. Πόσο έκανε τα 200 γραμμάρια? Έκανε 12 ευρώ. Όχι. Πόσο είναι 500? 17 17 ευρώ. 17 ευρώ 200 γραμμάρια τσάι. Εντάξει, πολύ είναι. Μας έδωσε αυτό. Κάτι με αμύγδαλο λέει. Πολύ ωραίο. Τι, σας έδωσε τσάι? Ναι. Με τι είναι? Αυτό είναι με ευκάλυπτο. Εσένα? Με ακάλυπτο. Ρόδι μου έδωσε. We take some photos because you have decorated Ωραίο. Αυτός έχει πολύ ωραία βιτρίνα εδώ. Τα χρώματα έτσι ωραία. Γενικά παντού έχει ωραία χρωματάκια. ειδικά αυτό το κόκκινο της ημέρας. Αυτό το κόκκινο με το διμισέλινο ειδικά είναι εξαιρετικό. Ποιος είναι αυτός? Μπορεί ο δήμαρχος. Ωραίο. How much 20 pieces? Ναι μάχη. Πολύ βούτυρο, δεν ξέρω τι είχε πολύ. Έχει τάβλη εδώ με ομάδες. Να πάρω τάβλη Liverpool και να μην χάνω ποτέ. Δεν είναι δίκαιο. Έχει και ένα μπαλκόνι. Λέει ότι ψέλνει κάποιος εκεί πέρα και από κάτω προσκυνάνε. Και τι είναι με γραμμάρια αυτό? Είναι πανάκριβο. 100 γραμμάρια. 100 γραμμάρια εδώ πέρα, αυτό πες να κάνει 700 ευρώ. 700 ευρώ. 700. Θα δώσω εγώ 700 ευρώ για να πάρω 100 γραμμάρια κολόνια. Που να βρωμάω ψαρίλα. Διόρθωση, τα 100 γραμμάρια κάνουν 4.500 ευρώ άρωμα. Απλά βάζεις μια σταγόνα, το βάζεις λέει πάνω σου και φεύγει πάρα πολύ δύσκολα. Μυρίζει όλη μέρα, μια εβδομάδα μια σταγόνα. Όχι ψαρίλα, που να βρωμάω σκουπίδι, σκουπίδια, χωματερί. Κουλούρι με νουτέλα. Με τα πολύ καθαρά του χέρια. Και τώρα πάμε Αγιά Σοφιά. Κατευθυνόμαστε Αγιά Σοφιά. Έχουμε έρθει από την πίσω πλευρά και είναι ήδη τρομερό αυτό που βλέπουμε. Η πιο επική στιγμή στο να βρίσκεσαι στην Κωνσταντινούπολη είναι να βρίσκεσαι ανάμεσα από το μπλε τζαμί και Αγία Σοφιά. Φοβερό. Δεν έχω λόγια βασικά. Σαμποτάζ στην Αγία Σοφιά. Όλα έχουν φώτα παντού. Η Αγία Σοφιά δεν έχει τίποτα. Μόνο έχουν ανάψει και... Οπ! Μόλις το άναψε. Ορίστε τα παράπονα. Ωραία, έτσι για να κάνω παράπονα μόνο και μόνο. Όσο πλησιάζουμε πιο κοντά φαίνεται ακόμα πιο εντυπωσιακή. Δεν ξέρω αν η είσοδος είναι δωρεάν. Άτσο, εγώ είμαι ξερός. Δίνω μία. Τι στιγμή να είμαστε εδώ μέσα. Βέβαια όχι έτσι, αλλά ό,τι είναι. Λοιπόν, αυτή ήταν η Αγιά Σοφιά. Κρίμα που έχει γίνει έτσι. Τώρα πάμε στο μπλε τζαμί.
Είναι αυτό εδώ, είναι πιο εντυπωσιακό απ' έξω. Λες και είναι κάστρο της Disneyland. Αυτό είναι κούφιο ρε. Νόμιζα θα μπαίναμε μέσα σε τέτοιο κλειστό. Δεν είναι τζαμί αυτό, αυτό είναι απλά κάστρο. Μετά από όλη τη βόλτα που έχουμε κάνει σε τζαμιά και αυτά, ήρθαμε να φάμε σε ένα κυριλάδικο. Εγώ δεν πρόκειται να φάω τίποτα γιατί είναι πανάκριβο. Ούτε εγώ. Ούτε ο Ανδρέας. Και μάλλον θα φύγουμε κιόλας. Πήγαμε από εκείνο που ήμασταν πριν και ήρθαμε σε ένα άλλο. Φαίνεται πιο κυριλί αυτό. Μας έφεραν και το ψωμί. Μπαμ μπαμ για να μην φύγουμε. Ήξερε τι έκαμε. Μια μακαρονάδα έχει 10 ευρώ ας πούμε. Πολύ καλό φαγητό. Φάγαμε το φαγητό μας εκεί στο εστιατόριο. Πολύ ωραίο, πολύ καλή εξυπηρέτηση. Μας κεράσανε και μπακλαβά και τσάι. Τεράστιες μερίδες. Τεράστιες μερίδες δεν ήταν, αλλά ήταν πολύ ωραίο. Ήταν πολύ μικρές μερίδες. Όχι ρε, δεν ήταν και πολύ μικρές. Κανονικές ήταν οι μερίδες. Τζάμπα ψωμί βέβαια. Γυρνάμε σπίτι και θα πάμε μετά για καμιά μπύρα. Λοιπόν, αυτή ήταν η μέρα μας. Τα λέμε αύριο. Τρίτη μέρα πάμε Ιστικλάν. Είναι ο κεντρικός δρόμος, σαν την Ερμού. Πάμε να τη δούμε. Εδώ είναι λίγο περίεργα, φτωχικά φούλε. Φτάσαμε. Κάνουμε τη βόλτα μας στην Ερμού της Τουρκίας. Τα τρενάκια, ένα από εδώ, ένα από εκεί που θα με πατήσει τώρα άμα το φύγω. Ανάμεσα σε όλες αυτές τις τουρκικές υπάρχει και μια ελληνική, δεν ξέρω αν φαίνεται. Από εκεί. Είναι το ελληνικό προξενείο. Μπαίνουμε σε αυτό εδώ. Ωραίο. Ωραίο τοπίο. Project. Κοίτα πάνω να πίνεις καφεδάκι πάνω. Project εκπτωτικό χωριό. Τώρα πάμε προς τον πύργο του Γαλατά. Εδώ γράφει κάτι. Όλος ο δρόμος κάτι γράφει. Αλλά είναι ανάποδα. Για να τα βλέπουν αυτοί που δεν ξέρω. Να τα βλέπουν τα περιστέρια. Νάτος ο πύργος. Εδώ μόλις έγινε πρώτα σιγά μου εδώ πέρα. Πού πήγανε? Ξέχασα να το βγάλω βίντεο ρε. Μπήκαν στο ταξί και πήγανε. Τώρα πάμε προς παζάρι. Απλά περπατάμε έτσι. Απαγορεύεται κόρνα λέει και εκεί πέρα έχει και ένα κοίτα για τη... Το άλλο. Κι όλος πάτησε κόρνα, ναι, ωραία. Πάμε προς τη γέφυρα του Γαλατά και μετά θα πάμε μια περιοχή που λέγεται Μπαλάτ. Έχει χρωματιστά σπίτια και γενικά από ό,τι έχουμε δει είναι πολύ ωραίο μέρος, πρέπει να πάμε να το δούμε. Αυτό είναι σχολείο. Δεν μοιάζει καθόλου με σχολείο. Σχολείο λες και είναι για φυλακισμένους. Εδώ πέρα είναι πολύ φτωχική συνοικία. Αυτό εδώ είναι πεζοδρόμιο. Εδώ για τους πεζούς κάνεις και μονόζυγο για να περάσεις. Αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι κυκλοφορούν μόνο άντρες. Δεν υπάρχουν γυναίκες στον δρόμο. Α, να δύο. Είμαστε εδώ 20 λεπτά, από ό,τι φορά είδαμε δύο γυναίκες με μπουρκα. Ωραίο παρκάκι αυτό. Αυτή η γέφυρα είναι να περνάει το τρένο, να το. Είναι πολύ ωραία εδώ. Πολύ ωραία θέα. Η γέφυρα του Γαλατά εκεί. Τζαμί, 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 τζαμί. Η Αγία Σοφιά κάπου εκεί αχνοφαίνεται. Τζαμί. Πάμε να ανέβουμε
πάνω από τη γέφυρα τώρα. Ωραία φαίνεται από εδώ. Τέλος η γέφυρα και ο Γαλατάς. Θα πάρουμε ταξί να πάμε εκεί, Μπαλάτ. Φτάσαμε. Είναι όλα έτσι. Ωραία χρώματα έχει, πολύ ωραία περιοχή. Πώς είναι, πολύ μεγάλο να το δει. Αυτός εδώ ο τρελάρας πετάει καρέκλες. Είναι παλαβή ρε. Άκου τι κάνουν. Χρώματα παντού έτσι. Είναι πολύ όμορφα. Πάνε σαν τρελή το μεταξύ εδώ. Σαν τρελή πάνε ρε. Ήρθαμε εδώ να πάρουμε μπακλαβαδάκια και τέτοια. Κάτσαμε εδώ στο τσαντήρι να φάμε. Ο μπακλαβάς είναι απέσιος. Αυτό το μεγάλο που ήθελε. Ναι. Το χειρότερο γλυκό που έχεις φάει πολύ όλο. Δεν έχω φάει χειρότερο μπακλαβά στη ζωή μου. Έχουμε πάρει γενικά Όλα, τύπου μπακλαβάς είναι. μίξ. Καλό αυτό που τρώω. Αυτό είναι πιο ωραίο από το άλλο. Εσύ Γιώργο τι γνώμη έχεις? Εμένα όλα καλά μου φαίνονται. Όλο αυτό το κουτί εδώ το πήραμε με 2 ευρώ. Τα φάγαμε και τα μπακλαβαδάκια. Συνεχίζουμε τη βόλτα μας στο... πώς το λένε, ξέχασα. Μπουράτ, κάπως έτσι. Μπαλάτ. Έχουν έρθει οι γλάροι εδώ και βοσκούνε. Έχει ωραία θέα, από εδώ είναι ψηλά, αλλά έχει ανηφόρα. Εντάξει, για τις σημαίες το έχουμε πει 100 φορές, αλλά υπάρχει και μια υπερβολή εδώ. Επίσης σε όλη την Κωνσταντινούπολη, σε όλη, έχει άπειρες γάτες παντού. Τρομερό είναι ρε, κοίτα πως είναι. Ναι, όπου και να κοιτάξεις είναι εξαιρετικό αυτό που βλέπεις. Είναι φοβερά τα χρώματα, φοβερά τα σπίτια. Φοβερό το μέρος. Μπαλάτ. Πολύ ωραίο. Κάναμε το γύρο και βγήκαμε πίσω από αυτό το κτίριο. Τώρα μην με ρωτήσετε τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό, ξέρουμε? Ποια? Μεγάλη του γίνου. Πανεπιστήμιο παλιό. Η μεγάλη του γίνου σχολή, λέει. Πανεπιστήμιο και λοιπά. Μια φορά μονάχα φτάνει να ραγίσει. Παίζει ελληνικά τραγούδια εδώ, της αρέσουνε λέει. Αλλά δεν ξέρει ελληνικά, ούτε είναι Ελληνίδα. Απλά της αρέσουν τα τραγούδια. Ήρθαμε σε αυτό το μαγαζάκι, στην ταράτσα του. Βάλαμε ελληνικά τραγούδια και πήραμε τουρκικό λένε, αλλά εμείς πήραμε ελληνικό. Για να δούμε. Ωραίος. Λοιπόν, φύγαμε τον Μπαλάτ και τώρα πάμε στο Αιγυπτιακό παζάρι, Όχι στο Αιγυπτιακό. Σε ένα παζάρι τέλος πάντων. Μεγάλο παζάρι. Στο μεγάλο παζάρι. Αυτή η περιοχή μου φαίνεται πολύ μούφα. Γίνεται ένας πανικός εδώ.
Χαζάρι κανονικό εδώ. Από εκεί. Και είναι και ανοιχτό. Σαν πανηγύρι είναι, δεν μου αρέσει καθόλου. 10 ευρώ. Τυχερόφιλο. Και μετά πάμε άλλη μέρα στο σούπερ μάρκετ. Φαίνεται λες και είμαστε μέσα σε μαγαζί εδώ μεταξύ και περπατάμε στο δρόμο. Από εδώ είναι η επίσημη είσοδος και καλά. Το μεταξύ πραγματικά είναι απλά 1000 μαγαζιά και 50 να ήταν τα ίδια. Ναι. Είναι πανάλι. Πουλάνε και καλά Louis Vuitton. Original μάιμου. Α, έχει τη φάση του. Είναι χαοτικό, είναι τεράστιο. Hello. Και είναι παντού τα ίδια μαγαζιά. Τα ίδια πουλάνε όλοι. Είδαμε σε αυτό το μαγαζάκι και έχουμε δοκιμάσει κάτι τέτοια που είναι πολύ νόστιμα και παίρνουμε συνέχεια. Έχω πάρει 2 εγώ. Θα πάρω όλο να το δοκιμάσω. Τρίτο. Το βίντεο. Είναι χωρίς ζάχαρη λέει. Πολύ καλό. Με τον Ανδρέας που είναι παζάρια. Bigger and small half kilo. Small is half kilo. Half kilo. You don't... Θα δοκιμάσουμε και το πράσινο. Του έχουμε πάει τον πάγκο. Πολύ καλό και αυτό. Του πήρα κι άλλο. Μέχρι να τα φτιάξει όταν τα έχω φάει. Πολύ καλό και αυτό. Του πήρα κι άλλο ρε. Αλλά και έχω φάει 15 τέτοια. Αυτό μέτριο. Άσε ρε πως καβετής. Τα έχεις ρημάξει. Ακόμα εδώ. Στο λαβύρινθο. Με έπιασε στο μάχημα του μεταξύ. Από όλα αυτά που δοκιμάσαμε. Πήρα και το κομπλιμέντο μου. Με πέρασαν για Πακιστανό. Και τώρα, μαλάκα εδώ πέρα είναι αυτό το τέτοιο ρε. Μοναστηράκι. Ναι ρε, μοναστηράκι, κανονικό. Δηλαδή αυτό το βίντεο θα μπορούσα να το έκανα το πλάνο και στο μοναστηράκι. Εδώ, κουκλά, ντυμένη γυναίκα με μουστάκι. A lot of money. No. Θα πάρουν να φάνε από εδώ. Αυτός είναι και ο λόγος που δεν κυκλοφορούν σκυλιά εδώ. Τσίπρας κολοτούμπα λέει. Mucho is good? No, No. Big malaka. Yes. Τσίπρας. Ο ταξιτζής πήγε να μας κλέψει. Όλοι οι άλλοι μας λένε 70 λίρες. Αυτός μας είπε 300. Μπαίνω εγώ τώρα εδώ πέρα να πάρω προμήθειες για να φτιάξω φαγητό. Μακαρονάκι. Εδώ πέρα αυγουλάκια. Και άσε τους άλλους να πληρώνουν. Λοιπόν, αυτή είναι η δημιουργία μου. Να δούμε τι έχουμε κάνει. Μισό ευρώ κόστος γεύματος. Πολύ καλό. Με 50 λεπτά. Ξυπνήσαμε τελευταία μέρα. Αφήνουμε το σπίτι πρωί. Ένα room tour. Εδώ σαλονάκι. Εδώ η κουζίνα μας. Το μπάνιο. Δωμάτιο εδώ. Δωμάτιο και εδώ. Η θέα μας είναι αυτή. Σήμερα έχει εξαιρετική μέρα, Άλλος θεός. Ποιος θεός από όλους? Ο δικός μας. Δηλαδή ποιος είναι ο δικός μας? Για πες. Άσε με ρε φίλε τώρα. Πάμε να κάνουμε ταξίδι προς Βόσπορο. Φεύγει το αεροπλάνο το βράδυ και μέχρι το βράδυ θα γυρνομολάμε. Ήρθαμε να αφήσουμε τις βαλίτσες για να περπατάμε άνετοι στη βόλτα που θα κάνουμε μέχρι να φύγουμε. Εδώ είναι. Τώρα κατευθυνόμαστε
προς Ταξίμ. Ταξίμ είναι η πλατεία, τώρα είμαστε στην Ιστικλάλ. Ιστικλάλ. Να τη δούμε και αυτήν λίγο με ωραία μέρα. Εδώ είμαστε. Είναι εκεί, ελληνικό προξενείο. Και στο τέλος της Ιστικλάλ βγαίνεις εδώ στην πλατεία Ταξίμ. Εδώ λένε καραμπόκια, γύρους, ντονέρ, παντού. Και τώρα πάμε προς Μπεσίκτας. Πήγαμε εμείς και το βράδυ χθες, αλλά δεν κουβαλάω κάμερες τα βράδια. Θα το δούμε και πρωί. Το Μπεσίκτας. Πεζοδρόμια δεν υπάρχουν. Παντού υπάρχουν κάτι πύργοι. Έτσι. Στο παρκάκι είναι πολύ ωραίο. Έτσι αράζει εδώ, βλέπεις τη θέα απέναντι τη θάλασσα. Σκάλα αρχοντική, είναι για αρχόντους. Δεν είναι για λινάτσες αυτή η σκάλα. Αυτό είναι το γήπεδο της Μπεσίκτας. Το εντυπωσιακό είναι ότι μπορείς, άμα πας κοντά, φέρετε το γήπεδο μέσα, δηλαδή μπορεί να δεις και μπάλα. Σε αυτό το σημείο εδώ μας έχουν μαζευτεί και αφήνουν λουλούδια. Δεν κάνει, no. Μας έκανε παρατήρηση. Ναι, μην του... Σίγα στα αρχίδια μου ρε φίλε. Έγινε τρομοκρατική επίθεση εδώ και αφήνουν λουλούδια στο μνημείο αυτό, τέλος πάντων. Αυτό που θέλω να πω για το μνημείο εκεί είναι ότι έγινε τρομοκρατική επίθεση. Σκοτώθηκαν 8 μπάτσι και 2 παιδιά. Κρίμα για τα 2 παιδιά. Τι ωραία είναι από εδώ. Τεράστιοι δρόμοι, καθόλου κίνηση. Εν τω μεταξύ δεν έχει πουθενά κίνηση και είναι 10 εκατομμύρια. Άμα γινόταν αυτό στην Αθήνα, τώρα θα πάρουμε ταξί για να μας πάει στην γέφυρα του Βοσπόρου. Βγήκαμε από το ταξί γιατί είχε πάρα πολύ κίνηση και τσάμπα το πιώναμε, δεν προχωράγε. Πολύ όμορφα. Έχει και εδώ πέρα ένα παζαράκι. Αλλά σε άλλα νέα ουρανός είναι μπλε. Παντού έχει παζάρια. Το παιδί είναι. Μας αγαπάνε όλοι. Άκου πως γκαρίζουνε ρε, για να πάμε. Εδώ πέρα ανοίγουν τις πατάτες και τις γεμίζουν με ό,τι υλικό θες. Πατάτα με ό,τι γουστάρεις. Όλα μέσα. Εδώ ο Γιώργος Και πώς θα το φας όλο αυτό, εσύ? τα έχει βάλει όλα μέσα, βάλει και μουστάρδα από πάνω, σως τι είναι αυτό. Πολύ βαρύ. Μισό κιλό. Και βάλε 70 πυρούνια. Εγώ εδώ φτωχικά. Εγώ τρώμε 2 κουτάλια εδώ. Φτωχικά κι εσύ δεν παίζουν λεφτά. Εδώ μόνο τυράκι. Χορεύουν εδώ μπελατσάω. Αλλά έχουμε και σοκολάτα. Μπήκαμε σε ένα ταξί. Έχει και οθόνη εδώ. Μας πάει απέναντι από τη γέφυρα. Είδαμε στην ασιατική πλευρά. Πήγαμε από την Ευρώπη. Εδώ πέρα φαίνεται και πολύ πιο σύγχρονο, μπορώ να πω. Έχει ουρανοξύστες παντού, μεγάλα σπίτια, μεγάλα κτίρια. Για να τη δούμε. Πανικός γίνεται εδώ. Πανικός. Αλβάδες εδώ, ιστορίες.
Με το πατίνι όλες. Κάθε στενάκι έχει και κάτι άλλο. Οι σημαίες σας αρέσουνε. Κοίτα εδώ. Από εκεί τα ίδια. Γλάρι εδώ χαμηλά full. Ωραία είναι και από εδώ. Γεια σας γιατρέ. Και τώρα πάμε κάτω εκεί παραλιακά, Μαρίνα Facebook. Βγήκαμε εδώ. Ω, φοβερό Εκεί οι ουρανοξύστες. Αυτό είναι καφέ τελικά. Και έχει τρομερό ηλιοβασίλεμα. Θα γίνει, όχι ακόμα. Έχετε μια μέτρηση. Φαίνεται. Δεν μας έκανε τη χάρη να βγει ωραίο ηλιοβασίλεμα. Είχε συννεφιά. Απλά σκοτίνιασε. Δεν είδαμε κάτι ωραίο. Αυτό εδώ βλέπαμε. Περνάμε από την άλλη πλευρά της Κωνσταντινούπολης, κάτω από το Βόσπορο, μέσω αυτού του τούνελ. Φτάσαμε στη μεριά που είναι το ξενοδοχείο και αυτά. Πάμε να πάρουμε βαλίτσες γιατί πέρασε και η ώρα για να πετάξουμε πίσω. Αυτή ήταν η Τουρκία, Κωνσταντινούπολη μάλλον. Φτάσαμε αεροδρόμιο και επειδή είμαστε και τεμπέριδες πάμε με αυτό. Να μην περπατάμε. Το από εδώ είναι πιο ωραίο ρε. Το από πάνω. Εντυπωσιακό, τεράστιο μάλλον. Το αεροπλάνο έχει γεμίσει όπως βλέπετε. Και οι τελευταίοι είναι 1, 2, 3. Πίσω από τον Αντρέα δεν υπάρχει κανείς. Οι τελευταίοι επιβάτες που μπήκαμε. Φτάσαμε Ελλάδα. Αυτό ήταν το ταξίδι μας. Τα λέμε στα επόμενα.